Τώρα μην λέμε ονόματα, αλλά... Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο επιθυμητή γονική συνένεση. Αγαπητοί και προσφυλείς μου τηλεθεατές, καλησπέρα σας. Συνεχίζουμε την εκπομπή της Ορθόδοξης Παράδοσης με ζήλο, με πίστη, με θάρρος, με παρησία και όπως εσείς λέτε, κάθε Τρίτη 7 με 8 είναι η δική μας εκπομπή. Η εκπομπή της Ορθόδοξης Παράδοσης μπαίνει μέσα στα σπίτια σας με την ευλογία πάντοτε του άξιου ποιμενάρχου μας, του Μητροπολίτου μας, του Κυρίου Γερμανού, για να δώσει τα μηνύματα τα αγιοπατερικά, τα θρησκευτικά, τα ορθόδοξα, τα χριστιανικά. Και όπως λέγει και ο μεγάλος Ρώσος θεολόγος Γεώργιος Φλωρόφσκι, η παράδοση είναι η αφετηρία της εν Χριστώ ζωή. Και όπως τονίζει συγχρόνως και ο μεγάλος αγιογράφος και λογοτέχνης ελληνόψυχος Φώτης Κόντογλου, η Ορθόδοξη Παράδοση είναι όπλο δυνατό για τους δυνατούς ανθρώπους. Το θέμα μας απόψε, προσφυλείς μου τηλεθεατές, είναι συνέχεια της προπροηγούμενης μας εκπομπής, δεύτερη κατά σειρά, που έχει τίτλο «Η διαπαιδαγώγηση των νέων κατά τον Ιερόν Χρυσόστομο», που απόψε, δεύτερη συνέχεια της εκπομπής, θα έχουμε αποσπάσματα και πάλι ομιλίας του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Ναυπάκτου και Αγίου Βλασίου, Κυρίου Ιεροθέου. Ο Άγιος Χρυσόστομος, προσφυλείς μου τηλεθεατές, υπήρξε ο μεγαλύτερος ιεροκήρυκας των αιώνων. Μετά τις σπουδές του ασχολήθηκε με τη ρητορική τέχνη. Είχε ευφράδεια και ευλωτία λόγου, ρητορικότατος, με την πειθό του, με τη γλαφυρότητα, την παραστατικότητά του, σαγίνευε τις ψυχές των ανθρώπων στις ομιλίες του, υπήρξε δυναμικός και δυναμητικός. Τι σημαίνει δυναμητικός?
αυτός που βάζει δυναμίτες, που βάζει φωτιές. Είχε το χάρισμα να πείθει τον λαό. Γνωρίζοντας καλύτερα τη χριστιανική διδασκαλία, εσπούδασε μετά την θεολογία. Μετά βαπτίστηκε, έγινε διάκονος, πρεσβύτερος και ο Θεός τον αξίωσε να γίνει πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως. Έγραψε ο Ιερός Χρυσόστομος αξιόλογες παρενέσεις προς τους νέους. Έγραψε βαρισίμαντες παιδαγωγικές γνώμες σωτήριες, γεγονός που τον κατέστησαν ένα μεγάλο, απαράμιλο παιδαγωγό της νεότητας. Της νεότητας σε κάθε εποχή. Στην πολυτάραχη εποχή μας, οι παιδαγωγικές αρχές του Ιερού Χρυσοστόμου, που έγραψε και κρίσεις αξιοπρόσεκτες για τα προβλήματα των νέων, έχουν μεγάλη απήχηση και ξεχωριστή σημασία και σήμερα, μια και ζούμε σε μια εποχή που γίνεται μια χαλήνωτη κούρσα για ισοπαίδωση των ηθικών αξιών. Η πίστη, που σημαίνει πεποίθηση, εμπιστοσύνη, βεβαίωση, η πίστη, λέγει ο Χρυσορήμων, ο Ιερός Χρυσόστομος, είναι η άδεια που δίνει ο Θεός στον άνθρωπο για να κάνει το θαύμα Του. Ο Λόγος του Θεού πρέπει να μας ενδυναμώνει με την μεσιτεία της Παναγίας μας. Συνεχίζουμε την τηλεοπτική μας εκπομπή, προσφυλείς μου τηλεθεατές, που και απόψε αυτή η εκπομπή είναι αφιερωμένη προς όλους τους νέους και τις νέες της εποχής μας. Και είναι η δεύτερη κατά σειράν τηλεοπτική εκπομπή που έχει τίτλο «Η διαπαιδαγώγηση των νέων κατά τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο». Αλήθεια, τι θα πει παιδεία? Παιδεία θα πει να θλίβεσαι για τον άλλον, τον όλων άλλων. Παιδεία σημαίνει να ζεις, να αγωνίζεσαι, να αγαπάς και αν ξαναγεννηθείς πάλι να αγαπάς. Η νεότητα είναι ενιγματώδης και εκρηκτική, θαραλέα και ευσυγκίνητη, είναι κράμα αρετής και κακίας. Η ηλικία των 13
14, 15, 16 μέχρι 20, 22 ετών είναι η ηλικία της γενεοφροσύνης αλλά και της ματαιοδοξίας. Είναι η ηλικία της τόλμης αλλά και της ορμής. Και πράγματι είπαν ειδικοί, για ακούστε με προσοχή, είπαν ειδικοί ότι ο νέος και η νέα είναι μια ύπαρξη αθώα σαν τον άγγελο, Χριστέ μου, περήφανη σαν τον πρίγκιπα, Παναγία μου, θαραλέα σαν τον ήρωα, αλλά και πεισματάρα σαν την Καμήλα. Αυτή είναι η ποικιλία των ψυχικών κόσμων που συνθέτουν την νεότητά μας. Από αυτήν την νεότητα καλείστε, αγαπητοί νέοι και νέες, που γνωρίζω ότι με παρακολουθείτε με ιδιαίτερο ενδιαφέρον και προσοχή, καλείστε να διαμορφώσετε το καλυμάρμαρο της αύριον, την αυριανή σας προσωπικότητα με νουν και φρόνηση Χριστού. Έχουμε ανάγκη σήμερα, σε αυτόν τον 21ο αιώνα, τον αιώνα της ειδονής αλλά και της οδύνης, από προσωπικότητες. Εμπούχτησε η ανθρωπότητα από τα προσωπία, από τις μάσκες, από τους δίψυχους άνθρωπους, από την υποκρισία που συνηθίζουν να την έχουν οι δίψυχοι άνθρωποι των υποχωρήσεων και των ενόχων ελιγμών. Γι' αυτό και ο Κύριος μας τη Μεγάλη Δευτέρα εξφενδώνησε εναντίον των γραμματέων και φαρισαίων τα 8 ουέ, που σημαίνει αλίμονο. Ένας ζωγράφος ήθελε να ζωγραφίσει την υποκρισία και ζωγράφισε ένα Ινδό μοναχό. Όταν τον έβλεπες από μακριά φαινόταν ότι προσευχόταν. Όταν πήγαινες από κοντά έπινε κρασί. Αυτός είναι ο υποκριτής και αυτή είναι η υποκρισία. Έχουμε ανάγκη σήμερα όχι από μάσκες, έχουμε ανάγκη σήμερα από προσωπικότητες. Αλήθεια, ποιος έχει σήμερα προσωπικότητα? Προσωπικότητα έχει εκείνος ο οποίος έχει διάνοια, έχει καρδιά και αισθήματα που αγαπά, έχει δύναμη, έχει θέληση, δυναμισμό, τόλμη και παρησία. Εδώ θα σταματήσω για να ακούσουμε τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Ναυπάκτου και Αγίου Βλασίου, Κύριον Ιερόθεον, να μας ομιλεί για την διαπαιδαγώγηση των νέων κατά τον Ιερόν Χρυσόστομο. Αλλά ο Ιερός Χρυσόστομος δεν είναι ένας ανεδαφικός άνθρωπος. Γνωρίζει τις δυσκολίες του εγχειρήματος να παιδαγωγήσει κανείς παιδιά, νέους εφήβους. Ήδη έχουμε υπογραμμίσει ότι είναι επίπονο έργο να έχει κανείς παιδιά. Πολύ περισσότερο επίπονο είναι να παιδαγωγεί τα παιδιά. Η νεότητα, κυρίως η εφηβεία, είναι μια επαναστατημένη περίοδος στη ζωή των ανθρώπων. Ο Ιερός Χρυσόστομος παρατηρεί: η νεότητα είναι μια δύσκολη ηλικία που είναι ασταθής, που εξαπατάται εύκολα, είναι επιρρεπή στην πτώση και που απαιτεί πολύ δυνατά χαλινάρια. Και άλλο παρατηρεί: η νεότητα είναι άγριο πράγμα και γι' αυτό έχει ανάγκη από πολλούς επιστάτες, δασκάλους, παιδαγωγούς, ακολούθους, φροντιστές. Να είσαι δε ευχαριστημένος αν με τα τόσα μέσα κατορθώσεις να επιβληθείς σε αυτήν, γιατί η νεότητα μοιάζει με άλογο αδάμαστο και θηρίο ατίθασο. Είναι άξιο παρατηρήσεως ότι χρειάζεται συνεργασία μεταξύ των φορέων της αγωγής και κατά το δυνατό να υπάρχει ενιαία αντιμετώπιση των θεμάτων, γιατί αν δεν γίνεται αυτό, τότε δημιουργούνται πολλά ερωτηματικά στην ψυχή των παιδιών. Οι γονείς, οι δάσκαλοι, η κοινωνία, οι εξουσιάζοντες, οι προγραμματιστές της φιλοσοφίας της παιδείας, η Εκκλησία με τους ποιμένες πρέπει να ενδιαφέρονται από κοινού για τη σωστή και ολοκληρωμένη αγωγή των παιδιών. Δύο εικόνες χρησιμοποιεί ο Ιερός Χρυσόστομος για να δείξει την αγριότητα της φύσεως στην νεανική ηλικία, όταν αναπτύσσονται όλες οι δυνάμεις ψυχικές και σωματικές. Η πρώτη είναι η εικόνα του αλόγου που περιφέρεται δεξιά και αριστερά. Λέγει: οι έφηβοι έχουν άγριες επιθυμίες, πηδάνε όμοια με αυτούς, δηλαδή τους όνους, και κλωτσούν,
περιφέρονται παντού αχαλήνωτοι και δεν φροντίζουν για τίποτα ωφέλιμο. Δεν είναι γεγονός της εποχής μας αυτό. Η δεύτερη εικόνα την οποία χρησιμοποιεί είναι της άγριας θάλασσας. Μέσα από αυτή την παιδική ηλικία έρχεται η θάλασσα του εφήβου, στην οποία πνέουν ισχυροί άνεμοι, όπως το Αιγαίο, γιατί μέσα μας αυξάνουν οι επιθυμίες. Αυτή η ηλικία είναι η πιο δύσκολη. Γι' αυτό χρειάζονται, όπως λέγει, έμπειροι παιδαγωγοί, έμπειροι κυβερνήτες της νεαρής αυτής ηλικίας. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο απαιτείται καλή αγωγή για να αντιμετωπιστούν όλα αυτά τα προβλήματα και να ολοκληρωθεί ο άνθρωπος. Καταρχάς, το θέμα αυτό για την καλή αγωγή πρέπει να τονιστεί μάλλον η μεγάλη σημασία της σκέψεως του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου, ότι οι πατέρες πρέπει να λέγονται όχι απλώς αυτοί που γεννούν, αλλά αυτοί που επιμελούν τα παιδιά τους. Γράφει χαρακτηριστικά: δεν κάνει έναν άνθρωπο πατέρα το γεγονός και μόνο ότι συνετέλεσε να γεννηθεί ένα παιδί, αλλά το να το παιδαγωγήσει σωστά. Στην εποχή μας, όπως και στην εποχή των Αγίων Πατέρων, πολλοί γονείς ενδιαφέρονταν και ενδιαφέρονται περισσότερο για την οικονομική ενίσχυση των παιδιών και λιγότερο για την διάπλαση του χαρακτήρος τους και την ανάπλαση της προσωπικότητός τους. Το ενδιαφέρον εξαντλείται σχεδόν μόνο στην συσσόρευση των υλικών αγαθών ή ακόμη στην εκμάθηση της καλύτερης τέχνης, του καλύτερου επαγγέλματος, των γνώσεων και της επιστήμης. Δεν το κατηγορεί κανείς αυτό. Περισσότερο ενδιαφέρονται όμως για την οικονομική, επαγγελματική και κοινωνική αποκατάσταση. Αλλά ο Ιερός Πατήρ κατηγορεί αυτήν την οτροπία. Γράφει: για τα κτήματα που έχουν δοθεί στα παιδιά φροντίζουμε, όχι όμως για τα παιδιά. Βλέπεις την ανοησία. Άσκησε όμως την ψυχή του παιδιού πρώτα και κατόπιν θα έλθουν όλα τα άλλα. Όταν η ψυχή του παιδιού δεν είναι ενάρετη, καθόλου δεν το οφείλουν τα χρήματα. Και όταν είναι, καθόλου δεν το βλάπτει η φτώχεια. Θέλεις να το αφήσεις πλούσιο, μάθε το να είναι καλός άνθρωπος. Με αυτόν τον τρόπο και τα κτήματα που θα του αφήσεις θα τα διατηρήσει. Και αν δεν έχει τέτοια, δεν θα είναι σε κατώτερη κατάσταση από εκείνους που έχουν. Στα παιδιά που δεν ανατράφηκαν με καλές αρχές, είναι προτιμότερη η φτώχεια από τον πλούτο. Γιατί τα μεν κτήματα, αν είναι πολλά και ακριβά, αν ο ιδιοκτήτης τους δεν είναι συνετός, όλα θα χαθούν και θα εξαφανιστούν μαζί με αυτόν τον ίδιο και θα του προξενήσουν μεγάλη ζημιά. Αν όμως η ψυχή έχει γενναία και ευσεβή φρονήματα, ακόμη και αν δεν έχει τίποτα υλικό, εύκολα θα αποκτήσει όλα τα αγαθά. Πρέπει λοιπόν να κοιτάξουμε όχι πώς θα τα κάνουμε πλούσιους σε χρυσό, άργυρο και παρόμοια, αλλά πώς θα γίνουν ευπορότεροι όλο στην ευλάβεια και τη φιλοσοφία και την αρετή. Όμως ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος τονίζει και μια ενδιαφέρουσα πτυχή του θέματος της αγωγής. Το ενδιαφέρον του συζύγου πατρός για το παιδί δεν πρέπει καθόλου να μειώσει τις καλές σχέσεις με τη σύζυγό του και το αντίθετο, το αντίστροφο. Πρέπει ο σύζυγος πατέρας να αγαπά πολύ τη σύζυγο μητέρα και να μην μειώνει την αγάπη του προς αυτήν ένεκα της αγάπης του προς τα παιδιά. Γράφει σχετικά: από όλους τους φίλους σου τη σύζυγό σου να προτιμάς, περισσότερο και από τα παιδιά σου ακόμη που γεννήθηκαν από αυτήν, και αυτά τα παιδιά χάριν αυτής να τα αγαπάς. Η παρατήρηση αυτή είναι πολύ εύστοχη. Δείχνει ένα πρόβλημα που παρατηρείται συχνά στα ανδρόγυνα και ο Ιερός Χρυσόστομος με εξαιρετική διάκριση προσπαθεί να το διορθώσει. Έχουν παρατηρήσει σύγχρονοι ότι συχνά οι σύζυγοι, απογοητευμένοι από το γάμο τους και έχοντας διαπιστώσει συνειδητά ή ασυνείδητα την αδυναμία τους να ανταποκριθούν στις απαιτήσεις της συζυγικής σχέσεως, παραιτούνται ουσιαστικά από το συζυγικό ρόλο και αφοσιώνονται ολοκληρωτικά στο γονικό ρόλο. Αποφασίζουν να ζήσουν μόνο για το παιδί, αλλά έμεσα ζητούν και από το παιδί να ζήσει μόνο για αυτούς. Και το παιδί γίνεται το πιο σπουδαίο πρόσωπο μάλλον στην οικογένεια. Και οι δύο γονείς προσπαθούν να εξασφαλίσουν την εύνοια του παιδιού, κυρίως γιατί δεν αισθάνονται να εξασφαλίζει ο ένας την εύνοια του άλλου. Καθώς δε ο γονέας του άλλου φίλου προσπαθεί να χρησιμοποιήσει το παιδί σαν υποκατάστατο συζύγου,
το παιδί γίνεται ένα πιόνι στον πόλεμο των φύλων και ο γονέας του ίδιου φύλου αρχίζει να το βλέπει σαν ένα πιθανό ανταγωνιστή. Φαίνεται εδώ καθαρά το τι δημιουργεί η προσκόλληση στο παιδί και η εγκατάλειψη του άλλου συζύγου. Γι' αυτό είναι πολύ επίκαιρη αυτή η παρατήρηση του Αγίου Άνδρου Χρυσοστόμου που αναφέραμε προηγουμένως, ότι πρέπει ο πατέρας να αγαπά τα παιδιά χάριν της αγάπης προς τη γυναίκα. Προηγείται η αγάπη προς τη σύζυγο και η αγάπη της συζύγου προς τον σύζυγο και ακολουθεί η αγάπη για τα παιδιά. Μετά τα όσα ακούσαμε από τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Ναυπάκτου και Αγίου Βλασίου, ας προβληματιστούμε και έτσι συνεχίζουμε την τηλεοπτική μας εκπομπή. Νέοι και νέες, ευλογημένα μας παιδιά, που εσείς αποτελείτε την αυριανή Ελλάδα. Ο καιρός του θρανίου είναι καιρός μαθήσεως, δεν είναι καιρός διασκεδάσεως. Ο χρόνος, έλεγαν οι Άγγλοι, είναι χρήμα. Φίδου χρόνο, έλεγαν οι αρχαίοι. Και καλείστε οι νέοι μας από τον αγώνα που κάνετε και μέσα από αυτή την εκπομπή να σας παροτρύνω να έχετε ως γνώμονα στη ζωή σας, ακούστε το καλά, το επιμελού κοπίαζε ενώσο είσαι νέος, για να μην μετανοείς την αύριον Ματέος. Και σας προτρέπω αυτό, να το ξαναπώ, μου το έστειλε το ρητό αυτό ο πατέρας μου από την Κύπρο, όταν ήμουν μαθητής της Αθωνιάδος, και το έγραψα και το έβαλα στο γραφείο μου και το έβλεπα κάθε μέρα. Νικόλα, έλεγα, επιμελού κοπίαζε ενώσο είσαι νέος ή νέα, για να μην μετανοείς την αύριον Ματέος. Οι αρχαίοι έλεγαν ότι παιδεία χωριζωμένη αρετής πανουργία φέρεται. Καλύτερα ο αμαθής και ενάρετος παρά ο σοφός, ο πολυμαθής, ο κακός, ο ραδιούργος, ο πανούργος και ο ανήθικος. Νέοι και νέες, ευλογημένα μας παιδιά, καλείστε να διαμορφώσετε ένα χαρακτήρα άξιο, τίμιο, ενάρετο, με νουν και φρόνησιν Χριστού. Έτσι, παιδιά μας ευλογημένα, θα είσαστε το καμάρι των γονιών σας, της μάνας και του πατέρα σας, το καύχημα των δασκάλων και καθηγητών σας και το στολίδι του ένδοξου ελληνικού μας έθνους, το οποίο από σας περιμένει πολλά. Καλούνται οι νέοι μας, καλείστε οι νέοι μας, να κρατήσετε ως ιεράν παρακαταθήκη την πίστη, την πατρίδα και την οικογένεια. Παλιά στα ατομικά βιβλιάρια των στρατιωτών έγραφε, ακούστε το και συγκινούμε, μητρώστε και πατρώστε και απάντων των προγόνων τιμιότερον εστίν η πατρίς. Τώρα και την πατρίδα θα μας τη διαλύσουν, ούτε πατρίδα θα έχουμε, τα πάντα υποδιάλυση. Και η πίστη στον Θεό. Έτσι λοιπόν, νέοι και νέες, πρέπει να ξέρετε ότι οι αθάνατοι επιστήμονες Παστέρ, Πασκάλ, Κοπέρνικος με τη δάδα της πίστεως διήνυξαν τας λεωφόρους της επιστημονικής μας γνώσεως. Μείνετε κοντά μας.
ευλογήσατε τον Κύριον, ευλογητός ο Κύριος. Ο Κύριος να ευλογεί όλους μας, να ευλογεί, να χαριτώνει, να εμψυχώνει και να καθοδηγεί προς το φως της αλήθειας και της αρετής την νεότητά μας. Συνεχίζουμε την τηλεοπτική μας εκπομπή. Όσοι έχετε ανοίξει τώρα τους δέχτες της τηλεοράσεώς σας, που έχει τίτλο «Η διαπαιδαγώγηση των νέων μας κατά των Ιερών Χρυσόστομων», η δεύτερη κατά σειράν εκπομπή του ιδίου θέματος. Έχουμε ανάγκη σήμερα, προσφυλείς μου τηλεθεατές, από μια ελληνοορθόδοξη παιδεία, μακριά από την ξενομανία, τον μιμητισμό και τον εθνικό αποπροσανατολισμό. Η Ευρώπη, η Ενωμένη Ευρώπη, δεν αντιστέκεται στο μάθημα των θρησκευτικών. Κάποια μειοψηφία, το φωνάζω, κάποια μειοψηφία ανθρώπων δημιουργεί προβλήματα. Και από αυτήν την τηλεοπτική μου εκπομπή της Ορθόδοξης Παράδοσης θέλω να στείλω το μήνυμα και να ρωτήσω: οι 300 εθνοπατέρες μας και εθνομητέρες μας τι κάνουν? Μόνο την ψήφο θέλουν? Τι κάνουν για το μάθημα των θρησκευτικών? Ποιοι είναι αυτοί που υποκινούν όλα αυτά και δημιουργούν τόσα και τόσα προβλήματα? Και αν πάτε στα παιδαγωγικά τμήματα και μιλήσετε για Θεό και πατρίδα, θα σας πετάξουν έξω και θα σας χλεβάσουν και θα σας κοροϊδέψουν. Το τρίτο άρθρο του Συντάγματος ρυθμίζει τις σχέσεις εκκλησίας και πολιτείας. Αγαπητοί μου και προσφυλείς μου τηλεθεατές, αγαπητοί μας νέοι και νέες, ευλογημένα μας παιδιά που αποτελείτε το καμάρι της αυριανής Ελλάδος, ακούστε και αυτήν την φωνή μέσα από αυτήν την τηλεοπτική εκπομπή. Ο μεγάλος Σέρβος γέροντας αείμνηστος Ιουστίνος Πόποβιτς είπε ότι, ακούστε το, πάρτε χαρτάκι και γράψετε το ήμιση της καρδιάς του Ιησού είναι η Εκκλησία. Το άλλον ήμιση είναι το σχολείο. Σας άρεσε? Ευχαριστώ. Σε όλη την Ευρώπη η παρακολούθηση του μαθήματος των θρησκευτικών είναι υποχρεωτική, που βοηθά και το μάθημα αυτό, όπως και άλλα μαθήματα στην διαπαιδαγώγηση των νέων μας. Ακούστε με πολύ προσοχή. Αν θέλετε πάρτε και χαρτάκι και σημειώνετε αυτά που θα πω πιο κάτω. Στην Ολλανδία και στο Βέλγιο το 80% των σχολείων είναι ιδιωτικά. Τι κάνει το κράτος? Πληρώνει καθηγητή θεολόγο για να διδάξει θρησκευτικά είτε παπισμό, είτε προτεσταντισμό, είτε λουθυρανισμό, καλβινισμό, που είναι παρακλάδια του παπισμού. Δεύτερον, στη Γαλλία ιδρύθηκε Ένωση Γονέων για το μάθημα των θρησκευτικών, όπου οι γονείς ελέγχουν με τον δικό τους τρόπο αν ο καθηγητής των θρησκευτικών διδάσκει σωστά είτε τον παπισμό είτε τον προτεσταντισμό. Και αξίζει εδώ, προτού προχωρήσω πιο κάτω, να αναφέρω ότι μία δασκάλα, τώρα θα ανατριχιάσετε και εγώ ανατριχιάζω, μου τηλεφώνησαν από την Κόρινθο ότι μία δασκάλα σε ένα μεγάλο χωριό, Τετάρτης Δημοτικού, έβαλε τους μαθητάς να γράψουν 15 φορές στο σπίτι ότι, ακούστε το, είναι δυνατόν και όμως, ναι, ότι δεν υπάρχει Θεός. Τα παιδάκια τα ευλογημένα και τα χαριτωμένα πήγαν στο σπίτι, βρήκαν τους γονείς τους, συνεννοήθηκαν όλοι οι χριστιανοί ορθόδοξοι γονείς και έβαλαν τα παιδιά και έγραψαν 15 φορές ότι υπάρχει Θεός. Πήγαν στο σχολείο, η δασκάλα πραγματικά δαιμονίστηκε, φώναζε. Τους έβαλε να πάνε στο σπίτι και να γράψουν, για ακούστε, να γράψουν 150 φορές ότι δεν υπάρχει Θεός. Μαζεύτηκαν όλοι οι γονείς
και με τα παιδιά τους και έγραψαν στα τετράδια τα παιδιά 150 φορές, όχι ότι δεν υπάρχει Θεός, ότι υπάρχει Θεός. Όταν ετοιμαστήκαν οι γονείς για να πάνε στην επιθεώρηση για να διαμαρτυρηθούν και τα παιδιά για να πάνε στο σχολείο, τι έγινε? Συνέβη και το μοιραίο. Η δασκάλα δεν ήρθε στο σχολείο. Γιατί? Η δασκάλα ήδη είχε πεθάνει. Ναι, πέθανε. Δεν το σχολιάζω αυτό, γιατί ο καθένας μας δεν ξέρουμε την άδειλη ώρα του θαλάτου, γιατί τα εγκεφαλικά και τα καρδιακά πάνε και έρχονται. Εκείνο που σχολιάζω και τα συμπεράσματα είναι δικά σας, ότι τα παιδάκια μας δηλητηριάζονται από δασκάλους αθέους, αλλά έχουμε και δασκάλους οι οποίοι έχουν φόβο Θεού, έχουν ελληνισμό, έχουν ορθοδοξία, μας τα προετοιμάζουν και μας τα φέρνουν στο σχολείο. Άλλος καθηγητής θεολόγος στην Αθήνα, ξέρετε τι είπε στα παιδιά? Εγώ παιδιά δεν πιστεύω, είμαι άθεος, άπιστος. Το Ευαγγέλιο, ξέρετε που το έχω το Ευαγγέλιο? Στα παλιά μου τα παπούτσια. Και τελευταία εκεί στο Χαλάνδρι, καθηγήτρια θεολόγος, τέτοιους καθηγητές θεολόγους να έχουμε, θα παίρνουμε πολλούς επένους, πολλά μπράβο, εντός εισαγωγικών. Ξέρετε τι είπε στα παιδιά? Παιδιά, δεν υπάρχει Θεός. Θεός είναι ομούν. Ομούν είναι ένας από τους πολλούς ψευτομεσίες που παρουσιάζονται σήμερα και παραπλανούν τον κόσμο. Και μετά που διαμαρτυρήθησαν οι γονείς, τι τις έκαναν της καθηγήτριας? Απλώς της έκαναν μία μετάθεση. Έχουμε και καθηγητές θεολόγους, οι οποίοι είναι άθεοι, αλλά και πιστούς. Καθηγητές θεολόγους αγωνιστές, ελληνορθόδοξους. Και όταν ο θεολόγος καθηγητής έχει προσωπικότητα, μπορεί να επιβιώσει, ακούστε το αυτό, ακόμα και μέσα στο πιο ριζοσπαστικό, στο πιο επαναστατικό σχολείο. Και το τρίτο που θέλω να τονίσω είναι ότι στην Ιταλία δημιουργήθηκε πρόβλημα, γιατί η κυβέρνηση ήθελε να πετάξει το μάθημα των θρησκευτικών. Για καθίστε όπως είστε. Όταν είδε ότι έχανε ψήφους, να επανέλθει το μάθημα των θρησκευτικών. Έχουμε ανάγκη από σωστούς δασκάλους και παιδαγωγούς. Δάσκαλος βγαίνει από το δάο που σημαίνει φωτίζω. Έχουμε ανάγκη από δασκάλους, παιδαγωγούς να φωτίζουν σωστά τα παιδιά μας, όχι να τα δηλητηριάζουν με την αθεία. Και τέταρτο, στην Πορτογαλία, η Πορτογαλία έχει 3 κανάλια κρατικά και λέει ποιος φορέας προσφέρει πολλά μέσα στην κοινωνία? Η Εκκλησία. Και έρχεται η Πορτογαλική κυβέρνηση και λέει στην Εκκλησία, η οποία είναι προτεστάντες, παπική τι είναι, πάρε το κανάλι το τρίτο κανάλι το κρατικό, για να δώσεις τα δικά σου μηνύματα. Αγαπητοί μου και προσφυλείς μου τηλεθεατές, ο πατήρ Θεόκλητος Διονυσιάτης, ο μεγάλος μου διδάσκαλος που μου δίδαξε την θεολογία, ο δε Παπαεφρέμ ο Κατουνακιώτης, που σας ετοιμάζω ειδική εκπομπή με τον Παπαεφρέμ με φοβερά και συγκλονιστικά βίντεο που με γέννησε πνευματικά, ο πατήρ Θεόκλητος Διονυσιάτης μου έλεγε, εσείς οι δασκάλοι και καθηγητάδες, αν μορφώσετε τα παιδιά χωρίς Θεό, θα τα κάνετε έξυπνους διαβόλους. Η δοξολογία και η ευχαριστία ανήκει μόνο στο Θεό.
Τεράστια είναι η ευθύνη για την αγωγή των παιδιών μας. Το θέμα της ανατροφής των παιδιών το επρόσεξαν πολύ και οι αρχαίοι. Ο Λικούργος, που ήταν νομοθέτης στην αρχαία Σπάρτη, έδωκε μεγάλη σημασία στην αγωγή των παιδιών. Ο Λικούργος, για να διδάξει το θέμα της αγωγής των παιδιών, τι έκαμε? Πήρε στην αγορά 2 σκυλιά, μάζεψε τον κόσμο και απέναντι είχε έναν λαγό και ένα πιάτο με φαγητό. Και τους λέει, τώρα για κοιτάξτε, άφησε ελεύθερα τα σκυλιά. Το ένα σκυλί έτρεξε αμέσως στο λαγό. Το άλλο άρχισε να τρώει λέμαργα το φαγητό. Βλέπετε, και τα 2 σκυλιά από την ίδια μάνα γεννήθηκαν. Το ένα έτρεξε αμέσως στο φαγητό, γιατί ήταν συνηθισμένο το σκυλί, λέει, μέσα στο μαγειρίο. Το άλλο ήταν συνηθισμένο να ζει στο κυνήγι. Έτσι λέει ο Λικούργος, θέλετε να δοξαστεί η πατρίδα, να συνηθίζετε τα παιδιά σας από μικρά να αγαπούν τη δουλειά και την άσκηση. Όχι σαν μερικά παιδιά που είναι τα παιδιά της επιδερμίδας, της μαρμελάδας και του βούτυρου, τα παιδιά της μαμάς που όταν έρθει η ώρα να πάνε στο στρατό κλαίνε. Οι 6 είναι Δευτέρα φύσης. Όπως συνηθίσουν τα παιδιά, έτσι και θα μάθουν. Και τώρα ας ακούσουμε και πάλι τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Ναυπάκτου, Κύριον Ιερόθεο. Από όσα αναφέραμε, γίνεται φανερό ότι απαιτείται αγωγή και μάλιστα καλή αγωγή για την ανάπτυξη των παιδιών. Δεν αρκεί μόνο η τροφή, αλλά απαιτείται και η ανατροφή. Τώρα μένει να διερευνήσουμε πώς ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος θέλει να γίνεται η αγωγή. Καθορίζει σε διάφορες ομιλίες του και τον τρόπο και τη μέθοδο της αγωγής. Αυτό έχει μεγάλη σημασία, γιατί δεν αρκεί απλώς το ενδιαφέρον, αλλά και ο καλός τρόπος και η καλή μέθοδος. Στο σημείο αυτό θα διακρίνουμε πολλούς τρόπους που χρησιμοποιεί και η σύγχρονη παιδαγωγική. Θα τονίσουμε μερικά μόνο απαραίτητα σημεία. Πρώτον, η αγωγή των παιδιών πρέπει να γίνει έγκαιρα. Αυτό τονίζεται και από τους σύγχρονους παιδαγωγούς. Γι' αυτό φροντίζουμε από τη νεαρά ηλικία, τότε που τα παιδιά παίρνουν τα πρώτα βιώματα, να μορφώσουμε το παιδί, δηλαδή να το διαπαιδαγωγήσουμε. Τονίζει ο Ιερός Πατήρ. Αν από την αρχή και από τη μικρή ηλικία βάλουμε σε αυτή καλές αρχές, δεν χρειάζεται κατόπιν πολύ κόπη, γιατί η συνήθεια θα γίνει στο μέλλον νόμος για τα παιδιά. Μάλιστα χρησιμοποιεί την εικόνα του αλλιέως μαργαριταριών. Λένε, γράφει, πως τα μαργαριτάρια όταν τα βγάλουν από τη θάλασσα είναι σαν τις σταγόνες του νερού. Αν λοιπόν είναι έμπειρος ο αλλιέας των μαργαριταριών, μόλις τα πιάσει, τα βάζει στην παλάμη του και αφού τα κινήσει και τα περιστρέψει κατάλληλα, τα κάνει τελείως στρογγυλά. Όταν όμως κληρινθούν, τότε δεν μπορεί να τους δώσει άλλο σχήμα. Έτσι πρέπει να γίνεται με την διαπαιδαγώγηση των παιδιών. Απαιτείται να γίνεται στη νεαρά ηλικία, όταν το παιδί είναι εύπλαστο. Το ίδιο κάνουν και οι ζωγράφοι. Όσο το χρώμα είναι υγρό, μπορούν να ζωγραφίσουν. Ενώ όταν ξηραίνεται, τότε δυσχεραίνεται η απεικόνιση του προσώπου ή του πράγματος. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι όταν παρέλθει η ηλικία πρέπει να παραιτούμαστε από την διαπαιδαγώγηση των παιδιών. Ποτέ δεν είναι αργά για την εργασία αυτή. Δεν χρειάζεται απελπισία. Γράφει. Ποτέ δεν είναι ούτε νωρίς ούτε αργά για να ενδιαφερθεί κανείς για τη σωτηρία της ψυχής του παιδιού. Αυτός μάλιστα που λέγει ότι δεν έχει χρόνο για αυτήν, τη φιλοσοφική αναζήτηση, ή λέγει ότι πέρασε πια ο καιρός, μοιάζει με αυτόν που λέγει ότι δεν ήρθε ακόμα η ώρα ή είναι πολύ αργά για την ευτυχία του. Επομένως αυτή η αναζήτηση μπορεί να γίνει και από το νέο και από το γέρο. Δεύτερον, η αγωγή πρέπει να γίνεται με διάκριση και σύνεση. Να γίνεται σιγά σιγά με βάση την αρχή της αφομοιωτικότητας. Λέγει ο Ιερός Πατήρ πολύ παραστατικά. Δεν διδάσκουν τα πουλιά τα νεογνά τους την τέλεια πτήση μέσα σε μια μέρα, αλλά άλλοτε μεν τα βγάζουν τόσο μόνο έξω όσο χρειάζεται για να βγουν έξω από τη φωλιά, άλλοτε πάλι αφού τα ξεκουράσουν πρώτα τα μαθαίνουν να πετάνε ψηλότερα και την επόμενη μέρα κάνουν άλλη πτήση ακόμη πιο ψηλά και έτσι ήσυχα και σιγά σιγά τα οδηγούν στο ύψος που πρέπει.
Αυτό το χωρίο δείχνει ότι διαπαιδαγώγηση δεν είναι απλώς η μετάδοση μερικών αληθιών, ούτε η προσπάθεια προσκολήσης των παιδιών προς το οικογενειακό περιβάλλον, αλλά η με διάκριση και σύνεση αποδέσμευση των παιδιών από τη γονική εξάρτηση. Ο γονεύς έχει καθήκον να μαθαίνει τα παιδιά να αντιμετωπίζουν την κοινωνία με όλα τα προβλήματα και τα καμώματά της. Τρίτον, όλη η αγωγή πρέπει να γίνεται με αγάπη, ευσπλαχνία και ηλαρότητα. Εδώ φαίνεται και η άλλη αρχή της παιδαγωγικής που εντοπίζουν σήμερα πάρα πολλοί παιδαγωγοί, είναι η αρετή της αγάπης. Ένα τέτοιο μεγάλο έργο πρέπει να ανθίζει στο περιβάλλον της αγάπης και της στοργής, ακόμη και αν χρειαστεί να ελέγξει το παιδί του. Με πατρική ευσπλαχνία και με έμπειρη συζήτηση να επανορθώνονται τα αμαρτήματα των νέων, λέει ο Ιερός Πατήρ, και ευσπλαχνία και συζήτηση έμπειρη. Τονίζει αυτά τα δύο σημεία, δηλαδή ευσπλαχνία και έμπειρη συζήτηση, και συνεχίζει ότι είναι δυνατόν να επιπλήξει κανείς χωρίς να προσβάλλει. Πρέπει λοιπόν και εδώ να μετριάζεται, γράφει, η επίπλεξη με την επιοίκεια. Και αυτή η αγάπη δεν εκδηλώνεται μόνο με λόγια, αλλά φανερώνεται και με έργα. Χρειάζεται το παιδί να καταλάβει ότι ο πατέρας του αγαπά. Λέγει πολύ χαρακτηριστικά ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Όταν του τα λέμε αυτά, όλα αυτά, πρέπει να του δίνουμε πολλά φιλιά και να το αγκαλιάζουμε σφιχτά, για να του δείξουμε τη μεγάλη αγάπη την οποία έχουμε γι' αυτό. Γιατί πράγματι ο άνθρωπος δεν αποτελείται μόνο από ψυχή, αλλά και από σώμα. Και γι' αυτό απαιτείται να εκφράζεται η αγάπη ψυχοσωματικά. Ιδίως, μάλιστα στη μικρή ηλικία, το παιδί έχει ανάγκη αυτής της στοργής, χωρίς βέβαια να χάνεται η αρενοπότητα των αγαπητικών αυτών εκδηλώσεων. Τέταρτον, η αγωγή δεν πρέπει να έχει μόνο το στοιχείο της αρνητικότητος, να του λέμε μη κάνεις το ένα και μη κάνεις το άλλο, αλλά να διακρίνεται και για τη θετικότητα. Δεν χρειάζονται δηλαδή μόνο απαγορεύσεις, αλλά απαιτείται να τονίζουμε και τα θετικά στοιχεία. Παραδείγματος χάρη, λέγει ο Ιερός Πατήρ, για να αποτρέψεις τα μάτια του παιδιού από τα άσεμνα θεάματα, πρέπει να του δείξεις άλλες καλονές και άλλα θεάματα, όπως τον ουρανό, τον ήλιο, τα άστρα, τα λουλούδια της γης, τα λιβάδια και τα ωραία εικονογραφημένα βιβλία. Σε αυτά τα θεάματα ας βρίσκουν ευχαρίστηση τα μάτια του και σε πολλά άλλα ωραία και αυλαβή. Πέμπτον, ο παιδαγωγός πρέπει να διαθέτει, κατά τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο, το χάρισμα της διηγήσεως διαφόρων ιστοριών. Το παιδί έχει έντονη τη διάθεση να ακούει ιστορίες από την παλιά και τη σύγχρονη εποχή. Και αν ο παιδαγωγός δεν έχει αυτό το έμφυτο χάρισμα, πρέπει να το καλλιεργήσει. Προσέξτε αυτό το λόγο του Αγίου Ιωάννη Χρυσοστόμου. Γράφει, όταν το παιδί είναι κουρασμένο, διηγήσου το καταξιωμένες ιστορίες, γιατί η παιδική ψυχή ευχαριστείται να ακούει παλιές ιστορίες. Και με τον τρόπο αυτό τράβηξέ το από τα παιδιαρίσματα, γιατί φιλόσοφο να τρέφεις και αθλητή του Χριστού και πολίτη του ουρανού. Άρχισε λοιπόν τη διήγηση ως εξής. Να του λες, κάποτε ένας πατέρας είχε 2 παιδιά, αφού σταθείς λίγο προχώρησε. Η διήγηση πρέπει να είναι ευχάριστη, ώστε να τέρπει το παιδί και να μην το κουράζει. Συνέχισε την με ζωηρότητα. Στην διήγηση γίνονται και τέτοια, χωρίς να προσθέτεις ψεύτικες ιστορίες, αλλά μένοντας τις αλήθειες της Αγίας Γραφής. Για το παιδί είναι αρκετά αυτά. Η διήγηση να γίνεται, λέγει ο Άγιος Ιωάννης, σε ένα βράδυ μετά το δείπνο. Το ίδιο να επαναλαμβάνει και η μητέρα του. Και δεν πρέπει να μείνεις μόνος εδώ. Πρέπει να το πάρεις το παιδί σου από το χέρι και να το οδηγείς στην εκκλησία, και μάλιστα όταν πρόκειται να αναγνωστεί εκείνη η ιστορία που του διηγήθηκε στο βράδυ. Πολύ επικοδομητικά τα όσα ακούσαμε από τον Σεβασμιότατον Μητροπολίτη Ναυπάκτου και Αγίου Βλασίου Κύριον Ιερόθεο. Ένας φιλόσοφος έλεγε ότι τα παιδιά είναι τρυφερά δενδρύλια και οι γονείς παίζουν σημαντικό ρόλο στη διαπαιδαγώγηση των παιδιών. Το βλέπουμε όλοι στη ζωή μας. Στο δεκάλογο των συζύγων θέλω να σταθώ σε κάποια σημεία. Στο γάμο
ανακαλύπτουμε τον ψυχικό κόσμο του συντρόφου μας και γνωρίζουμε τον Θεό. Δεύτερο, η αγάπη στο γάμο ζει με την αρμονία των αντιθέσεων. Και τρίτον, και σημαντικό, προσέξτε το αυτό για τους γονείς, όχι συγκρίσεις μετά το γάμο. Όχι συγκρίσεις μετά το γάμο. Το καλύτερο είναι εχθρός του καλού. Και τέταρτο, πρέπει να καταλάβουμε ότι ο άντρας σκέφτεται με τη στενή λογική και η γυναίκα με την καρδιά. Η συνέχεια μετά από λίγο. Σας πληροφορούμε ότι κυκλοφορούν και οι 5 πολυσέλιδοι τόμοι του θεολόγου καθηγητή και συγγραφέα Νικόλαου Ζαχαριάδη, έγχρωμοι, που έχουν σχέση με το Άγιον Όρος και τις σύγχρονες εμπειρίες. Εμπειρίες από τον αμίλητο κόσμο του Άθο, τόμος πρώτος. Είναι ένα βιβλίο πρωτότυπο με ζωντανές εμπειρίες που ο ίδιος ο συγγραφέας έζησε στο Άγιον Όρος, σπουδάζοντας στην Αθωνιάδα Εκκλησιαστική Σχολή, κοντά στις μεγάλες μορφές της εποχής μας, τον γέροντα Εφραίμ τον Κατουνακιώτη, τον γέροντα Παΐσιο, που τον επισκέπτονταν 3 φίδια, ένα το πρωί, ένα το μεσημέρι και ένα το βράδυ, γιατί ζούσε προπτωτική κατάσταση. Οι γέροντες με το προορατικό και διορατικό χάρισμα αφήνουν άναυδο τον αναγνώστη με αυτά που θα διαβάσει. Εμπειρίες από τον αμίλητο κόσμο του Άθο, τόμος δεύτερος. Κυκλοφορεί ως συνέχεια του πρώτου τόμου. Το βιβλίο περιέχει συνέχεια των ζωντανών αθωνίτικων εμπειριών με αποκαλυπτικά προσωπικά γεγονότα που για πρώτη φορά δημοσιεύονται του οσιακού δυναμικού ερημίτη, του Παπαεφραίμ του Κατουνακιώτη, του Λοκατσί της Ερήμου, του Αβραάμ του Αγίου Όρους, όπως χαρακτηριστικά τον έλεγα. Οι εμπειρίες είναι κατοχυρωμένες, αγιογραφικά, πατερικά θεολογικά. Στο βιβλίο, το άσπρο που βλέπετε, εμπεριέχονται εμπειρίες και με άλλους γέροντες, ακόμη με μάγους, υπνοτιστές, δαιμονισμένους, που αποδεικνύουν την δύναμη του Θεού και της προσευχής. Άγιον Όρος, το αγέροχο κάστρο της Ορθοδοξίας, τόμος Γ. Το βιβλίο που βλέπετε με την Παναγία είναι το βιβλίο για σας τις γυναίκες και για σας τους άνδρες που δεν έχετε πάει στο Άγιον Όρος, για να γνωρίσετε τις σκήτες, τις μονές και τους θησαυρούς του Αγίου Όρους. Είναι ένα βιβλίο κατατοπιστικό, οικοδομεί κάθε πιστό και κυρίως τις γυναίκες οι οποίες δεν μπορούν να βρεθούν στην Αθωνική πολιτεία. Στον τρίτον τόμο γίνονται συζητήσεις με αγιορείτες γέροντες περί Δευτέρας Παρουσίας, περί Αντιχρίστου, περί παγκοσμιοποιήσεως και περί νέας τάξης πραγμάτων. Βιώματα και διδαχές συγχρόνων γερόντων. Τόμος 4. Το βιβλίο αυτό παρουσιάζει με εκτενή σχόλια των βίων και την πολιτείαν 20 συγχρόνων γερόντων. Αυτοί ως φωτεινοί οδοδείχτες στη νέα τάξη πραγμάτων δίνουν το μήνυμα της γνησίας ορθοδόξου παραδόσεως, που είναι η μόνη αλήθεια στα προβλήματα και στα διέξοδα του ανθρώπου. Το βιβλίο «Βιώματα και διδαχές συγχρόνων γερόντων» είναι το βιβλίο για την οικογένεια, για τα παιδιά, όπου μέσα από τον βίον και την πολιτεία των γερόντων θα διδαχτούν πολλά. Άγιο Όρος, οι ασκητικοί γέροντες είναι αληθινά πρότυπα πνευματικής ζωής, τόμος 5. Το γαλάζιο βιβλίο που βλέπετε, ο 5ος τόμος, είναι ένα βιβλίο αποκαλυπτικό και συγκλονιστικό, με οπτασίες, αγγελοφάνειες, προγνώριση θανάτου, ωφέλεια μνημοσύνου. Είναι συνέχεια των προηγουμένων 4 τόμων. Οι σύγχρονοι γέροντες, με την άσκηση, την αγάπη
και τη λατρεία του Θεού αναδεικνύουν το Άγιον Όρος σχολείο της μυστικής θεολογίας. Άλλοι διδάσκουν συνοπτικά και παραβολικά, άλλοι έχουν έναν τρόπο διεισδυτικό, άλλοι συμπάσχουν μαζί μας και έτσι φαίνεται ότι η Ορθόδοξη θεολογία δεν σπουδάζεται, βιώνεται. Επίσης παρουσιάζονται και οι συγκλονιστικές εμπειρίες που έζησε ο συγγραφέας μαζί με τον γέροντα Παΐσιο. Ο πέμπτος τόμος είναι το βιβλίο για αυτούς που επιζητούν σύγχρονες εμπειρίες και σύγχρονα θαύματα. Διανθίζεται και αυτό με ένα πλούσιο φωτογραφικό υλικό. Όσοι θέλετε να προμηθευτείτε και τους 5 τόμους, μπορείτε να αποτανθείτε στην διεύθυνση Νικόλαος Ζαχαριάδη, Βαρβάσαινα, Πύργου Ηλίας, ταχυδρομικός κώδικας 2700, τηλέφωνο 2621 0 44 682. Αγαπημένα μας παιδιά, νέοι και νέες που με ακούτε κάθε Τρίτη 7 με 8 αυτή την ώρα, θέλω να απευθυνθώ σε εσάς προτού τελειώσει η εκπομπή μας. Νέοι και νέες, σπήρατε μια σκέψη και εκείνη γεννά μια επιθυμία. Νέοι και νέες μας, ευλογημένα μας παιδιά, σπήρατε μια επιθυμία και εκείνη γεννά μια πράξη. Σπήρατε μια συνήθεια και εκείνη γεννά τον χαρακτήρα. Νέοι και νέες μας, σπήρατε τον χαρακτήρα και εκείνος γεννά την ευτυχία ή τη δυστυχία στη ζωή σας. Η Παναγία μας να σας σκεπάζει. Όλοι μας ας κάνουμε σταυροφορία για να σώσουμε τα νιάτα μας. Έτσι φτάσαμε στο τέλος και αυτής της τηλεοπτικής μας εκπομπής. Ραντεβού την επόμενη Τρίτη στις 7 η ώρα. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Καλή σας νύχτα. Η εταιρεία Πανταζόπουλος Θεόδωρος ενημερώνει τους αγαπητούς ιδιοκτήτες αυτοκινήτων Toyota ότι εντάχθηκε στο εξουσιοδοτημένο